Αμήν. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ήρθιν συγκατηδόντες, Ραφαήλ Θεοφόρε Θεάν ουράνιον, εδέξαντο εκ ταύτης φως Θείας ευφροσύνης, δοσκαμίουν μακάριε, της βοηθείας της εις, τα σωτηρίους δόσεις. Άγιοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, ιατρεύει τα πάθη, των ψυχών και σώματων ημών μη παύσιστε, Νικόλαε τρισμάκαρ και πάσεμνε ειρήνη και διδώνε εκάστοτε, απαλλαγή των δεινών και αναγκών τη λύση. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, γνωριστέντες στον κόσμο, ως γνωστοί το Κυρίο πάλε χάνοντες, λαμπρός θαυματουργείτε, προφθάνοντες ταχαίως, Ραφαήλ και Νικόλαε, τους προσιώντας θερμός, ημών την προστασία. Και νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Εξ αχράντου γαστρός σου, προενθώνω των όρων Θεός και Κύριος, μορφή τη ανθρωπίνη προστάτην σε δεικνύει παντός κόσμου πανάμωμε, όθεν εκ πάσης ημάς, απάλλαξον ανάγκης. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, προσυμπαράσχου και την καταφοηγίαν της προστρέχουσι της Θεής σου λειψάνης, Ραφαήλ Παμάκαρ και σε υμνολογούσι. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, αλίπων βίων, εν αληθή ευπραγία, καταξίωσον ημάς πιστός ανή. Τες εσικεσίες, Νικόλαε Θεόφρον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, στένος μη δίδου, πέντες του βίου ανάγκες και παράκλησιν εν πάσες αθυμίες. Ο Τριάς Αγία, νεοφανών μαρτύρων, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ιάσε κόρη την θλιβωμένη ψυχή μου και θεράπευσον του σώματος το άρθος. Τη συμβαθεστάτη προνοία σου παρθένε. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, μεγάλων χαρισμάτων κατηξιωμένος, παρά Χριστού Ραφαήλ ιερότατε, μέγας προστάτης εδείχθης ημών και στήριγμα. Άγιοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, οι μάρτυρες Κυρίου, οι δε δοξασμένοι, συν Νικολάω ειρήνη Θεόν υφέ, της των παθών αδοξίας ημάς λυτρώσαστε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, υψώθεν αοράτος, σκέπεται απαύστος, ο Ραφαήλ ιερέ και Νικόλαε, συν τη ειρήνη τους πίστη ημάς γερέροντας. Και νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Υμνούμεν σου τη χάριν και χαριτωμένων
ότι μας διασώζεις εκάστοτε και ασφαλώς κατευθύνεις προς Θείον θέλει.